Can you make a longer sentence? Let's try together. Listen and repeat. Ο Γιώργος γράφει. Now, add what? Στο τετράδιό του. Ο Γιώργος γράφει στο τετράδιό του. Repeat. Now, add a describing word. Ο Γιώργος γράφει στο μπλε τετράδιό του. Η Μαρία διαβάζει το μικρό βιβλίο της. Το παιδί παίζει με την κόκκινη μπάλα του. Now, add time. You're doing great. Ο Γιώργος γράφει τώρα. Η Μαρία διαβάζει αυτή τη στιγμή. Το παιδί παίζει προς το παρόν. Now, add where? Ο Γιώργος γράφει στο σπίτι. Η Μαρία διαβάζει στο σχολείο. Το παιδί παίζει στο πάρκο. Now, let's say it all together. Ο Γιώργος γράφει τώρα, στο μπλε τετράδιό του, στο σπίτι. One more time. Ο Γιώργος γράφει τώρα, στο μπλε τετράδιό του, στο σπίτι. Well done. You can make sentences in Greek. Now you can do it. If this helps, follow to learn Greek.